Θέλω να σας ευχαριστήσω για πάρα πολλά πράγματα, ειλικρινά. Πάνω απ' όλα για την ανθρωπιά. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ σπουδαία μέρα, πραγματικά. Συμμετέχετε εσείς. Η αφορμή μπορεί να είμαι εγώ, αλλά εσείς είστε αυτοί που στηρίζετε όλη αυτή την προσπάθεια. Ένας δεύτερος λόγος είναι ότι με αγαπάτε πάρα πολύ και αυτό το δείχνετε σήμερα. Χίλια ευχαριστώ, ειλικρινά. Χαίρομαι πάρα πολύ που συμμετέχω σε αυτό. Δεν με παίρνει να σου πω άλλο ένα σ' αγαπώ. Δεν θα σε φέρει, δεν με παίρνει πια να πω. Είσαι τ' μισό, γιατί δεν είσαι, μακριά μου ζήσε. Νύχτες πρωινά, ρίξε με το δέχομαι, κάτω το σεύχομαι, άμα θα σε δω, να μη σε λυπηθώ. Ανθρωπιάς και αλληλεγγύης, αγάπης και αγγίσισης των πιο θετικών ανθρώπινων συναισθημάτων. Και φυσικά θέλω να ευχαριστήσω όλες και όλους εσάς, να σας ευχαριστήσω, να περάσετε καλά, είναι βέβαιο αυτό, και να τιμήσουμε με αυτή την ευκαιρία τον Γιάννη Πλούταρχο εκ μέρους του Δήμου των Λοκρών. Ευχαριστώ. Σαν να είσαι εδώ, για μένα σου μιλώ. Σαν να είσαι εδώ, τα βράδια μου παίρνω. Σαν να είσαι εδώ, παρέα μου κρατάς. Σαν να είσαι εδώ, αγάπη μου ζητάς. Σαν να είσαι εδώ, για μένα σου μιλώ. Σαν να είσαι εδώ, τα βράδια μου παίρνω. Σαν να είσαι εδώ, παρέα μου κρατάς. Σαν να είσαι εδώ, αγάπη μου ζητάς. Και κάθε νύχτα με σκιές πάντα μιλάω. Το καλύτερο παιδί λοιπόν για το καλύτερο γεγονός. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα και από μένα. Είναι συγκινητική η προσπάθεια που γίνεται. Ο κόσμος είναι απίστευτος, η προσέλευση του κόσμου είναι απίστευτη. Χαίρομαι πάρα πολύ και είμαι πάρα πολύ υπερήφανος που μπόρεσα στον τόπο αυτόν που αγάπησα και ήρθα και έχει γίνει και δικός μου τόπος πλέον. Τιμά κάθε σημαντική προσπάθεια. Αλήθεια είμαι πολύ συγκινημένος και πιο πολύ για την κίνηση του κόσμου.